Αγαπητοί φίλες και φίλοι της θετικής δοπαμίνης, σήμερα θα μιλήσουμε για το σιτάρι και πιο συγκεκριμένα για το πώς επηρέασε την παραγωγή της αγγλικής λέξης city αυτή η ελληνική λέξη. Διαβάζουμε λοιπόν, σύμφωνα με τα επίσημα ετυμολογικά λεξικά, ότι η λέξη city προέρχεται από το λατινικό civis που σημαίνει γηγενής ή αλλιώς civitas που σημαίνει πολίτης, και επίσης από το γαλλικό cité που σημαίνει πόλης, καθώς επίσης και το ισπανικό ciudad ή ciudad όπως το λένε οι Ισπανοί, που σημαίνει επίσης πόλη. Στο σημερινό βίντεο θα γίνει μια διαφορετική προσέγγιση αυτής της λέξης και πιο συγκεκριμένα αν προέρχεται από την ελληνική λέξη σίτος, σιτάρι, που είναι το γνωστό μας στάχι, το οποίο γονιμοποίησε όλο τον παγκόσμιο πληθυσμό και όθησε στην ανάπτυξη των καλλιεργειών σε τέτοιο βαθμό που πλέον η ανθρωπότητα κοντεύει να φτάσει στα 8 δισεκατομμύρια. Είναι λοιπόν προσωπική μου γνώμη και εικασία ότι αυτή η λέξη προήλθε από την ελληνική λέξη σίτος, σιτάρι, και αυτό διότι όταν οι άνθρωποι παράτησαν την τροφοσυλλογή και έγιναν σιγά σιγά οργανωμένες κοινωνίες, αυτό το οποίο έπαιξε καθοριστικό ρόλο όσον αφορά την παραγωγή και την διανομή του φαγητού ήταν ο σίτος. Ως εκ τούτου λοιπόν δεν αποκλείεται οι άνθρωποι οι οποίοι κατοίκησαν στη Βρετανία, στη Γερμανία, στη Γαλλία και σε άλλες περιοχές σαφέστατα επηρεασμένοι από την ελληνική κουλτούρα αλλά και από την ελληνική τη γλώσσα, κράτησαν την ελληνική λέξη σίτος στην ορολογία τους, με αποτέλεσμα να παραμείνει αυτή η λέξη και από σίτος στην ουσία να μετατραπεί σε city, που σήμαινε δηλαδή ότι όπου υπήρχε ο σίτος, όπου υπήρχε αυθονία σε σιτηρέσια, δηλαδή και ο κόσμος μπορούσε να τραφεί σε μεγάλες ποσότητες, εκεί μπορούσε να ανθίσει και να δημιουργηθεί μία πόλης. Μία δεύτερη προσέγγιση επίσης που μπορεί να γίνει αφορά την λέξη civis civitas, που όπως είπα στην αρχή σημαίνει γηγενής ή αλλιώς πολίτης. Εδώ να πούμε ότι υπάρχει η ελληνική λέξη ορεσίβιος, που σημαίνει αυτός ο οποίος κατοικεί στα όρη, και δεν μπορεί να θεωρηθεί επίσης τυχαίο ότι οι Λατίνοι κράτησαν το δεύτερο συνθετικό, το civios, άφησαν δηλαδή το πρώτο συνθετικό, την πρώτη λέξη, την λέξη όρος, την άφησαν λοιπόν στην άκρη, κράτησαν την λέξη civios και από την ελληνική λέξη civios έφτιαξαν την λατινική λέξη civis ή αλλιώς civitas, το οποίο σημαίνει πολίτης. Η μόνη ένσταση η οποία θα μπορούσε να τεθεί επί του ζητήματος είναι ότι η λέξη city καθώς επίσης και η λέξη civis ξεκινάνε από C και όχι από σίγμα, αλλά αυτό είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να το παρακάμψουμε, διότι είναι πάρα πολύ γνωστό ήδη από την αρχαιότητα ότι πολλές φορές οι ξένοι πήρανε δάνεια και άλλαξαν και παρέφθυραν πολλές φορές τις ελληνικές λέξεις τις οποίες δανείστηκαν. Συμπερασματικά λοιπόν, όπως και αν το δει κανείς, η αγγλική λέξη city είτε προήλθε από την σαφέστατη επιρροή της ελληνικής λέξης σίτος, σιτάρι, που ήταν η απαρχή της οργανωμένης κοινωνίας των ανθρώπων που σχετίζονταν με το φαγητό, είτε από το λατινικό civis civitas, το οποίο και πάλι υπάρχει πολύ μεγάλο ενδεχόμενο να προήλθε από την ελληνική λέξη ορεσίβιος, αυτό φυσικά με ένα μικρό ερωτηματικό, πλην όμως είναι πολύ εντυπωσιακό σαν στοιχείο. Αυτά για σήμερα από την θετική δοπαμίνη, παιδιά. Ελπίζω το βίντεο να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, να το μοιραστείτε με τους φίλους σας, να μου δώσετε ένα thumbs up και φυσικά περιμένω τα σχόλιά σας από κάτω στην περιγραφή. Μέχρι και την επόμενη φορά. Σας χαιρετώ. Να είστε καλά.